Νατάσα. Ναι. Δεν πάει άλλο, Νατάσα μου. Δοκίμασα τα πάντα, αλλά δεν πάει άλλο. Μέχρι και κεντρική επιτροπή έκανα και εκείνοι συνεχίζουν τα δικά τους. Αυτοί δεν καταλαβαίνουν από μαστίγιο, αλλά μόνο από καρότο. Και να συνοδεύεται και από φιλέτο. Δεν πάει άλλο. Μην απελπίζεσαι, Κώστα μου. Εσύ είσαι καλός άνθρωπος. Και τους καλούς ανθρώπους τους βοηθάει ο Θεός. Και τους βοηθάει και ο Χριστούλης. Νατάσα, θα σου το πω για τελευταία φορά. Σε αυτό το σπίτι, το Χριστό θα το λες Χριστό. Τα υποκοριστικά που τελειώνουν σε τούλης κομμένα. Δεν θα ξαναπείς το Χριστό Χριστούλη. Δεν θα ξαναπείς το Σιούφα Κοντούλη. Δεν θα ξαναπείς το Λιάπη Αδυνατούλη. Το Χατζηδάκι Πεταχτούλη. Τον εαυτό σου Εαυτούλη. Και τον ιό μας Σκατούλη. Αχ, βρε Κώστα μου, γιατί γίνεσαι τόσο αυστηρός? Επειδή ότι τελειώνει σε τούλη, μου θυμίζει τον Τατούλη. Και δεν θέλω να το θυμάμαι. Δεν πάει άλλο, Θα τα παρατήσω. Εγώ, Κώστα μου, επιμένω. Είσαι καλός άνθρωπος και θα σε βοηθήσουν ο Θεός και ο Χριστός. Θα δεις κάποια μέρα όλοι θα σε μακαρίζουν. Θυμήσου τι είπε ο Χριστός στην επί του όρους ομιλία. Είπε, μακάρι οι ελεήμονες ότι αυτοί ελεηθήσονται. Πόσους να ελεήσω ακόμα, ρε Νατάσα? 52 υπουργούς και υφουργούς έχω κάνει. Τους άλλους 100 πού να τους ελεήσω? Αδείξα κανέναν? Όχι. Ό,τι έκανες δικαίως το έκανες. Μην ξεχνάς όμως ότι ο Χριστός είπε, μακάρι οι πεινώντες και οι διψώντες την δικαιοσύνη, ότι αυτοί χορταστήσονται. Εντάξει. Από τους δικαστές δεν πεινάει και δεν διψάει κανείς. Τους χόρτασα όλους. Για τους χαμηλόμισθους και τους συνταξιούχους είπε τίποτα στους μαγαρισμούς? Δεν ξέρω αν για αυτούς ισχύει το μακάρι η πτωχή. Αποκλείεται. Αυτό είχε και συμπλήρωμα. Μακάρι η πτωχή το πνεύματι. Αυτό δεν είναι για τους φτωχούς στην τσέπη. Αυτό άντε να είναι για τον ομάρχη που μ' αγαπάει. Αυτόν και εγώ το μαγαρίζω. Κάθε μέρα στα ραδιόφωνα και στην τηλεόραση. Ζωή και κότα. Ζωή και κάμερα να λες. Μέχρι να πάρω τίποτα ανάποδες και να πω ότι δεν θα το ξαναστηρίξω. Και τότε θα δεις πως οι δίθεν αλανιάρες κότες τρέχουν να δηλώσουν κότες ορνηθοτροφείου. Η απόλυτη θεά της pop έρχεται στην Ελλάδα. Μαντόρα. Από 23 Σεπτεμβρίου στο στάδιο του Sky. Μαζί της ο Justin Μητσοτέι. Μαντόρα. Μην το χάσετε. Σκάσε. Ηλίθεια. Χορηγός G-Men's. Εγώ λέω να παραγγείλουμε σουβλάκια και καμιά τυροκαυτερή με ζεστό ψωμάκι. Μέσα είμαι. Τώρα με το κτηματολόγιο και τα τεκμήρια έχουμε λεφτά. Μη σε νοιάζει. Σήμερα κερνάω εγώ. Τι gentleman. Βρε αλογοσκούφι, με συγκινείς. Έχεις τόσο καιρό να με κεράσει. Είχαμε εκλογές τώρα μου. Για 1 χρόνο τους δίνεις κόκαλο και για 3 χρόνια τους παίρνεις στο ψαχνό. Είσαι ένας παγαπώντης εσύ. Θέλω όμως να μιλήσουμε για κάτι σημαντικό. Γι' αυτό σε κάλεσα απόψε στο κουτούκι. Τι θέλεις? Δεν μπορώ πια να είμαι υπουργός οικονομικών. Κάνει κακό στην εικόνα μου. Θέλω να πάω σε άλλο υπουργείο, αλλά κανείς δεν δέχεται να αναλάβει το δικό μου. Τι θα έλεγες να γίνεις εσύ υπουργός οικονομικών? Εγώ δεν γίνεται. Έχω άλλα σχέδια. Τι σχέδια? Έχω κανονίσει να πάω Μέγαρο. Μέγαρο μουσικής? Όχι. Μέγαρο Μαξίμου. Όλα και όλα. Τσιγάρο στο ραδιοθάλαμο απαγορεύεται. Άμα θες να καπνίσεις, να πας στα ορεινά της Βουλής. Όταν καπνίζω, φτιάχνουμε. Κοίτα, Λιάννα μου. Εγώ σαν κομμουνίστρια όπως κι εσύ, σε καταλαβαίνω. Πρέπει να τους ρίξουμε όλους αυτούς. Γι' αυτό σε έφερα εδώ. Για να τους ρίξεις με τα σχόλιά σου. Τώρα που είσαι στο ραδιόφωνο, από αυτό το στόμα θα βγαίνουν λόγια πύρινα. Αλλά όχι καπνός. Πρέπει να πέσουν. Πρέπει να πέσουν. Συμφωνώ απολύτως. Αυτά λέγαμε και με τον Αλέξη. Εμείς οι αριστεροί πρέπει να φέρουμε τα πάνω κάτω. Αμπά. Αλλά είπαμε, με τα πύρινα λόγια. Όπως αυτά που θα βγαίνουν από το στόμα σου. Λόγια, όχι καπνός. Άγιε Εφραίμ, είμαστε έτοιμοι. Ξεκινήστε. Να μνημονεύσω όλη την παράταξη.
Όχι και μνημόσυνο, όχι και μνημόσυνο, ακόμα δεν έγινε η ταφή. Αλογοσκουφί, εκτός που δεν έχεις το Θεό σου, δεν ξέρεις και τις ιεροτελεστίες. Άλλο μνημόσυνο, άλλο μνημόνευση. Παρακαλώ μόνο την κυβέρνηση, ή καλύτερα την κοινοβουλευτική ομάδα. Πάτερ, αρχίστε αν θέλετε. Ευλόγησον δέσποτα. Ευλόγησον δέσποτα. Ευλογημένη κοινοβουλευτική ομάδα ταύτη, η μικρά πλειοψηφία ενδιαθέτουσα, η εκ των ψηφοφόρων της παρατάξεως εκλεγήσα κατά τις εκλογάς του Σεπτεμβρίου του σωτηρίου έτους, αλογοσκούφης 007, η πολλά υποσχεθήσα, ελάχιστα πραγματοποιήσασα, η το λαόν υπηρετούσα. Σώσον, Κύριε, το λαόν σου. Όχι αυτό, παιδί μου, το άλλο, του δεξιού ψάλτου. Κύριε, επίβλεψον εξ ουρανού και είδη και επίσκεψε την άμπελοτάφτην και κατάρτισε αυτήν, είναι η ακψήφισε η δεξιά μας. Ό,τι πρέπει αυτή πάσα δόξα, τιμή και διατήρηση. Αμήν. Διατήρησον αυτήν εν τη εξουσία έως και τη συμπληρώσεως της τετραετίας, η έστω έως κριθεί ασφαλής και επικερδίσει προσφυγή στα σκάλπας. Αμήν. Απάλαξον αυτήν πνευμάτων ακαθάρτων, ώστε εκβάλλειν αυτά και θεραπεύειν πάσα νόσων και πάσα μαλακίαν. Αμήν. Συμβούλευσον τους φωνασκούντας και διαμαρτυρόμενους εκ των μελών της ομάδος, τους μη έχοντες καταλάβει εις έτη υψηλάς θέσεις, ή τους έχοντες απολέσει τι αυτές, δίδαξον αυτής το λόγον σου. Πλούσιοι επτόγευσαν και επίνασαν, οι δε προσκυνούντες στο κόμμα τους, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Προφύλαξον αυτήν εκ των κινδύνων καταψηφίσεως, νομοσχεδίου τινός, εξασφάλισον αυτή ομαλή λειτουργίαν, δώσ' αυτή τη δυνατότητα εξευρέσεως ψήφων συμπαραστάσεως. Και ο Καρατζαφέρης τέκνον της είναι, Κύριε. Και εν κατακλείδη, δια της δρομφέας σου τιμώρησον πάντα αντιφρονούντα. Άλλαλα τα χείλη των ασεβών. Αμήν. Εις πολλά έτη δέσποτα. Ας μην είναι πολλά, αρκεί να είναι ολόκληρη θητεία. Να ζήσετε, να την ολοκληρώσετε. Σαν πας στον πηγεμό για τη βενζίνα, να φιεσαι να είναι χωρίς ουρά ο δρόμος. Το γάλα το κινέζικο είναι από μελαμίνη και το παιδί σου θα γεννεί κόντρα πλακέ πιπίνι. Για το καλό της χώρας.